Ο Νίκος, 29 ετών, βρέθηκε σε μια κατάσταση που ποτέ δεν περίμενε. Για 3 χρόνια ήταν αραβωνιασμένος με τη Μαρία, 27, με σχέδια για γάμο σε 4 μήνες. Όμως, εκείνο το Σάββατο όλα άλλαξαν δραματικά, η ημέρα ξεκίνησε αθώα. Η Μαρία ζήτησε να πάνε για ψώνια, να αγοράσει μερικά πράγματα για το γάμο. Ο Νίκος, πιστεύοντας πως θα ήταν μια απλή βόλτα, πήρε μαζί του την πιστωτική του κάρτα με όριο γύρω στα 300 με 400 ευρώ, έτοιμος να υποστηρίξει το ζευγάρι. Η πρώτη στάση ήταν σε ένα μαγαζί με διακοσμητικά για το σπίτι του στην Καλαμάτα. Αγόρασαν μερικά όμορφα αντικείμενα αξίας 150 ευρώ, κάτι που φαινόταν λογικό. Ο γάμος χρειάζεται ατμόσφαιρα, σκέφτηκε. Η δεύτερη στάση ήταν σε ένα κατάστημα υποδημάτων, όπου η Μαρία επέλεξε ένα ζευγάρι παπούτσια κοστίζοντα 400 ευρώ. Ο Νίκος σήκωσε το φρύδι, αλλά σκέφτηκε πως ήταν για το γάμο, οπότε το άφησε να περάσει. Όμως, η τρίτη στάση ήταν το πραγματικό πρόβλημα. Μπήκαν σε μια πολυτελή μπουτίκ στο ιστορικό κέντρο της Πάτρας, όπου η Μαρία άρχισε να φορτώνει καροτσάκια με φορέματα, κοσμήματα και τσάντες. Πολίτρια, μια νεαρή κοπέλα με έντονο μακιγιάζ και ακριβά ρούχα, φαινόταν ενθουσιασμένη, σαν να είχε βρει το χρυσάφι. Ο Νίκος τράβηξε τη Μαρία στην άκρη και ρώτησε: «Μαρία, τι γίνεται εδώ?» «Για το μήνα του μέλιτος, φυσικά», απάντησε εκείνη με ένα χαμόγελο που θύμιζε παιδί που ζητάει γλυκό. «Πρέπει να δείχνω όμορφη στις φωτογραφίες». «Μα, πριν έναν μήνα είχες ήδη πάρει ρούχα για το μήνα του μέλιτος». «Θυμάσαι το βίντεο που μου έδειξες?» Η Μαρία άλλαξε έκφραση, πιο σοβαρή. «Αυτά ήταν για το προμήνα μέλιτος ταξίδι με τις φίλες μου». «Προμήνα μέλιτος, δεν είχα ιδέα. Ποτέ δεν το συζητήσαμε. Και τα έξοδα του γάμου μας πιέζουν ήδη». Η Μαρία κοκκίνησε. «Μα, τι είσαι, τσιγκούνης, είναι μόνο χρήματα». Μόλις η πολίτρια ανακοίνωσε το ποσό, 8.600 ευρώ, ο Νίκος πάγωσε. «Αυτό είναι τρελό. Δεν θα το πληρώσω». Η Μαρία ξαφνικά άρχισε να φωνάζει: «Καλέ, θα καλέσω την αστυνομία. Με χτύπησες». Και κατά κάποιον τρόπο, είχε αρχίσει να χτυπάει τον ίδιο της το βραχίωνα. Οι πελάτες γύρισαν να κοιτάξουν, η πολίτρια έμεινε άφωνη. Ο Νίκος, ψύχρεμος, έβγαλε το κινητό του και άρχισε να καταγράφει. «Παρακαλώ, κάλεσε την αστυνομία», είπε με σταθερή φωνή. «Καταγράφω για την ασφάλεια μας». Η Μαρία συνέχισε να χτυπάει τον εαυτό της, να φωνάζει: «Να». Πετάει ένα παπούτσι προς τον Νίκο, που απλά το απέφυγε. 2 φύλακες εμφανίστηκαν, ένας της ζήτησε να σταματήσει τον εαυτό της. Όταν ήρθε η αστυνομία, ο Νίκος έδειξε το βίντεο. Η Μαρία ήταν αυτή που συνελήφθη, με χειροπέδες, μέσα στην μπουτίκ. Η πολίτρια αναγκάστηκε να μαζέψει ντροπιασμένη τα σπασμένα όνειρα της νύφης, ενώ οι πελάτες σχολίαζαν χαμηλόφωνα. Ο Νίκος δεν μπορούσε να πιστέψει πως αυτό ήταν μόνο η αρχή. Η Μαρία είχε ήδη αρχίσει να στέλνει μηνύματα, να καλεί, να στείνει σκηνές. Η μητέρα της, η κυρία Μαρίνα, ήρθε στο σπίτι του με ένα χαρτί που ζητούσε δεκάδες χιλιάδες ευρώ για δίθεν ψυχική βλάβη και ζημιές. Ο Νίκος γέλασε δυνατά. «Πραγματικά, μάνα, αν η κόρη σου χτυπούσε τον εαυτό της και κατήγγειλε ψευδός, το μόνο που αξίζει είναι ένα εισιτήριο για το τσίρκο». Η ιστορία μόλις ξεκινούσε, και η ένταση μεγάλωνε σαν το κύμα που πλησιάζει στην ακτή της Σαντορίνης. Κάτι σκοτεινό κρυβόταν πίσω από αυτά τα ψέματα, και ο Νίκος ήταν αποφασισμένος να το αποκαλύψει, ακόμα και αν αυτό σήμαινε να καταστρέψει τη ζωή του παλιού του έρωτα. Η συνέχεια θα αποκαλύψει πόσο βαθιά μπορεί να φτάσει το ψέμα, αλλά και πόσο επικίνδυνη μπορεί να γίνει η αγάπη όταν θολώνει από την απληστία. Τη Δευτέρα το πρωί, ο Νίκος καθόταν στο μικρό του διαμέρισμα στην καρδιά της Πάτρας, όταν το τηλέφωνο του άρχισε να χτυπά αδιάκοπα. Ήταν η Μαρία, που είχε βγει με εγγύηση χάρη στη μητέρα της, τη Μαρίνα. Τα μηνύματα έρχονταν σαν καταιγίδα, από απελπισμένα: «Μωρό, σε παρακαλώ», έως απειλητικά: «Θα σε καταστρέψω». Η πόρτα χτυπούσε ξανά και ξανά. Όταν άνοιξε, βρέθηκε μπροστά στην επίσκεψη της μητέρας της, η οποία κρατούσε ένα φάκελο που θύμιζε λογαριασμό. «Ορίστε, αυτός είναι ο λογαριασμός για την ψυχική βλάβη της κόρης μου», είπε με ύφος δικαστή, βγάζοντας ένα εκτύπωμα με αριθμούς που έφταναν τις 90.000 ευρώ. «Και αν δεν πληρώσεις, θα σε διώξουμε στα δικαστήρια». Ο Νίκος γέλασε, ένα γελάκι που έσπαγε σαν γυαλί. «Η κόρη σου με χτύπησε και κατέθεσε ψευδή μήνυση. Αν ήθελες να αγοράσεις τα ρούχα, θα το είχα πληρώσει. Ήταν 9.000 ευρώ, όχι ο προϋπολογισμός για το γάμο του αιώνα». Η Μαρίνα ξέσπασε σε ιστερικά γέλια, φωνάζοντας πως ο Νίκος ήταν πιθανός ομοφυλόφιλος και πως η κόρη της άξιζε κάτι καλύτερο. Ο Νίκος, μαθαίνοντας από την εμπειρία του προηγούμενου Σαββάτου, έβγαλε ξανά το κινητό και άρχισε να καταγράφει. «Κυρία, παρακαλώ φύγετε, θα καλέσω την αστυνομία».
η Μαρίνα πέταξε τη τσάντα της προς το μέρος του, αλλά ο Νίκος δεν έχασε την ψυχραιμία του. Κάλεσε την αστυνομία, η οποία ήρθε γρήγορα, αλλά η μητέρα της είχε ήδη εξαφανιστεί αφήνοντας πίσω της μόνο θυμό και κακοφωνία. Το απόγευμα, ήρθε μια ειδοποίηση από τη τραπεζά του. Κάποιος είχε προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει την πιστωτική του κάρτα για μια αγορά 3.000 ευρώ στη διεύθυνση των γονιών της Μαρίας. Φαινόταν πως είχε απομνημονεύσει όλες τις λεπτομέρειες της κάρτας του. Η τράπεζα μπλόκαρε την κάρτα και ο Νίκος πρόσθεσε το νέο περιστατικό στη μήνυση που είχε ήδη καταθέσει. Λίγες ώρες αργότερα, η Μαρία εμφανίστηκε ξαφνικά στο γυμναστήριο του, ντυμένη με ένα εφαρμοστό μαύρο φόρεμα που άφηνε ακάλυπτη τη γραμμή των ποδιών της, τα ψηλά τακούνια της κλικάριζαν στο πάτωμα και το μακιγιάζ της ήταν προσεγμένο, σχεδόν θεατρικό. Είχε τα μαλλιά της πιασμένα χαλαρά, με κάποιες ατίθασες τούφες να πέφτουν στο λαιμό της, δημιουργώντας μια αίσθηση ερωτισμού χωρίς να ξεπερνά τα όρια. Τα δάχτυλά της έτρεμαν ελαφρά, και τα δαχτυλίδια που φορούσε έλαμπαν κάτω από το φως. «Είμαι η αραβωνιαστικιά του Νίκου και υπάρχει οικογενειακό πρόβλημα», είπε στη ρεσεψιονίστ, με τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. Ο Νίκος κατέβηκε κρατώντας ήδη το κινητό του, έτοιμος να καταγράψει κάθε κίνηση. Η Μαρία έπεσε στα γόνατα, ξεκινώντας ένα νέο σόου μετάνοιας, εκλιπαρώντας για συγχώρεση. Παρ' όλα αυτά, ο Νίκος παρέμεινε ψύχρεμος. «Μαρία, δεν μπορείς να είσαι εδώ. Πρέπει να φύγεις». Όταν εκείνη ισχυρίστηκε πως ήταν έγκυος, ο Νίκος δεν έχασε την ευκαιρία να κοιτάξει τα social media της. Εκείνη τη βραδιά, η Μαρία ποζάριζε σε φωτογραφίες με την καλύτερη της φίλη, τη Σοφία, πίνοντας βότκα σε μπαρ της Ρίου, με λεζάντα, ελεύθερη και έτοιμη για νέες περιπέτειες. Ο Νίκος ήταν ο τύραννος. Η ασφάλεια τη συνόδευσε εκτός γυμναστηρίου, αφήνοντας πίσω της ψέματα και απογοήτευση. Ο Νίκος είχε την αίσθηση πως η ιστορία αυτή ήταν μόνο η αρχή ενός σκοτεινού και ατελείωτου δράματος, όπου η αγάπη είχε γίνει όπλο και οι ψευδείς κατηγορίες καρφιά που πληγώνουν βαθιά. Μέσα σε αυτή την καταιγίδα, μια σκιά πλανιόταν στην άκρη της πόλης, ένας άνδρας με το όνομα Αντώνης, συγγενής της Μαρίας, που έμοιαζε έτοιμος να παίξει έναν επικίνδυνο ρόλο σε αυτή τη τραγωδία. Η επόμενη μέρα θα φέρει νέες ανατροπές και ερωτήματα που κανείς δεν περίμενε, και καθώς ο ήλιος έδιε πάνω από τον πατραϊκό κόλπο, ο Νίκος αναρωτιόταν. Ποια είναι η πραγματική φύση του εχθρού που έχει μπροστά του, και πόσο μακριά είναι διατεθειμένος να φτάσει για να καταστρέψει ο μικρόν με τόνο τι αγαπά. Την Παρασκευή το βράδυ, η ησυχία στο διαμέρισμα του Νίκου έσπασε από δυνατά χτυπήματα στην πόρτα. Ήταν η Μαρία, η μητέρα της και ένας άγνωστος άνδρας με σκούρα ρούχα και αυστηρό βλέμμα. Ο Νίκος δεν άνοιξε. «Φύγετε τώρα», φώναξε από μέσα. Ο άνδρας, που συστήθηκε ως Αντώνης, ξάδερφος της Μαρίας, άρχισε να τον προκαλεί. «Νίκο, άντρας είσαι. Έλα να το λύσουμε όπως παλιά, στο δρόμο». Ο Νίκος, χωρίς να χάσει την ψυχραιμία του, κάλεσε την αστυνομία και έβαλε το τηλέφωνο στο ηχείο για να ακούνε οι αστυνομικοί τις απειλές. Μόλις κατάλαβαν ότι η αστυνομία ήταν καθ' οδόν, οι τρεις εξαφανίστηκαν, αλλά η κάμερα της πόρτας είχε καταγράψει τα πάντα, ακόμα και την πινακίδα του αυτοκινήτου τους. Οι αστυνομικοί πήραν νέα καταγγελία και πρότειναν να ζητήσει περιοριστικά μέτρα. Ο Νίκος είχε ήδη ξεκινήσει τις διαδικασίες. Την επόμενη εβδομάδα, το δικαστήριο γέμισε από ένταση και αντιπαραθέσεις. Η Μαρία εμφανίστηκε φορώντας ένα κατάλευκο φόρεμα, ματωμένο μόνο από την υποτιθέμενη, ψυχική της οδύνη, με έναν επίδεσμο στο βραχίωνα και τη μητέρα της να της πρόχνει σε ένα πυρικό καροτσάκι. Ο εισαγγελέας παρουσίασε βίντεο, καταθέσεις και αποδείξεις που κατέρριπταν κάθε ψέμα της. Η δικαστής, κουρασμένη από τα ψέματα και τις θεατρικές επιδείξεις, ρώτησε με σκληρό ύφος: ποια ψυχική ασθένεια επιτρέπει σε κάποιον να απομνημονεύει αριθμούς πιστωτικών καρτών και να διαπράττει απάτη? Καθώς το δικαστήριο συγκλονιζόταν, η Μαρία ξεκίνησε έναν συγκινητικό μονόλογο για την καταπίεση και την κακοποίηση. Η δικαστής διέκοψε την ακροαματική διαδικασία για να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Το τελικό αποτέλεσμα ήταν η καταδίκη της Μαρίας για ψευδή καταγγελία και επίθεση, με 200 ώρες κοινωνικής εργασίας, μαθήματα διαχείρισης θυμού, πρόστιμο 5.000 ευρώ και περιοριστικά μέτρα για 2 χρόνια. Τα ουρλιαχτά της Μαρία γέμισαν την αίθουσα, ενώ η μητέρα της συνελήφθη αργότερα για παρενόχληση και δυσφήμιση. Όμως, το δράμα δεν σταμάτησε εκεί. 2 μέρες μετά, ο Νίκος έλαβε ένα τηλεφώνημα από τη Σοφία, τη φίλη της Μαρίας, που έκλαιγε και το αποκάλυπτε πως η Μαρία και ο ξάδερφός της σχεδίαζαν κάτι σκοτεινό. «Θα το μετανιώσεις μέχρι αύριο», του είπε. Εκείνη τη νύχτα, οι κάμερες ασφαλείας κατέγραψαν τον Αντώνη και 2 άνδρες να πλησιάζουν το αυτοκίνητο του Νίκου με μπαστούνια του μπέισμπολ. Όταν είδαν τις κάμερες, έτρεξαν, αλλά τα στοιχεία τους ήταν ξεκάθαρα. Ο Αντώνης συνελήφθη το επόμενο πρωί, καθώς βρισκόταν ήδη σε αναστολή για παρόμοια δικήματα, ενώ η Μαρία κατηγορήθηκε για συνωμοσία. Η δικαιοσύνη άρχισε να λειτουργεί, αλλά η μεγαλύτερη έκπληξη ήταν πως η Μαρίνα, η μητέρα της, μετατράπηκε από υποστηρίκτρια σε συμμέτοχη, εξαπολύοντας επιθέσεις σε όλη την οικογένεια του Νίκου, προκαλώντας εσωτερικές έρηδες και κακές φήμες. Η τελευταία πράξη αυτής της τραγωδίας έγινε όταν η Μαρίνα συνελήφθη για παρενόχληση και δυσφήμιση, έχασε τη δουλειά της ως γραμματέα σε δημοτικό σχολείο και έμεινε μόνη.
αφού ο σύζυγός της εγκατέλειψε το σπίτι μετά από 30 χρόνια. Η Μαρία, που είχε ξαναβγεί με εγγύηση, προσπάθησε να βρει νέο θύμα, το Διονύση, μέσω εφαρμογής γνωριμιών. Του παρουσίασε τον Νίκο ως τον καταπιεστικό πρώην. Ο Διονύσης, καλόκαρδος αλλά αφελής, επιχείρησε να την προστατεύσει, εμφανιζόμενος στο γυμναστήριο του Νίκου, όπου ο Νίκος, με τα βίντεο και τις αποδείξεις στα χέρια, τον έπεισε για την αλήθεια. Ο Διονύσης απομακρύνθηκε, αφήνοντας πίσω του μια σειρά από screenshots που αποκάλυπταν τα ψέματα της Μαρίας. Τελικά, η Μαρία καταδικάστηκε σε φυλάκιση 90 ημερών, με πρόστιμα και υποχρεωτική ψυχολογική αξιολόγηση, ενώ οι περιορισμοί της επεκτάθηκαν στα 5 χρόνια. Τα ουρλιαχτά της, «Έχω νικήσει», αντίχησαν στην αίθουσα, αλλά κανείς δεν την άκουγε πια, και ενώ ο Νίκος προσπαθεί να γυρίσει σελίδα, ένα τελευταίο μήνυμα από τον πατέρα της Μαρίας έρχεται σαν ψυχρή βροχή. «Λυπάμαι για όλα. Η οικογένειά μου καταστράφηκε». Ο Νίκος, πια με νέα σύντροφο από το αναρριχητικό γυμναστήριο, ξέρει πως η ζωή μπορεί να είναι τρελή, αλλά αυτή τη φορά έχει μάθει το μάθημά του. Ποτέ ξανά να μην αφήσει κανένα να το χειραγωγήσει. Όμως, καθώς κλείνει το κεφάλαιο αυτό, μια τελευταία σκιά πλανιέται στο βάθος της πόλης. Κάποιος παρακολουθεί, και ο Νίκος δεν έχει ιδέα ποιος είναι. Η περιπέτεια μόλις άρχισε. Η νύχτα είχε πέσει βαριά πάνω από την Πάτρα, και το φως των δρόμων έπαιζε παιχνιδίσματα με τις σκιές που τριγύριζαν αθόρυβα. Ο Νίκος είχε αρχίσει να νιώθει πως, παρά τη δικαστική νίκη και τις αποκαλύψεις, κάτι ακόμα τον καταδιώκει. Ένα αόρατο βλέμμα που τον παρακολουθούσε από την άκρη του δρόμου, μια ψηλή ανάσα πίσω από την πλάτη του, μια εβδομάδα μετά την τελευταία κροαματική διαδικασία, καθώς έβγαινε από το γυμναστήριο, ένιωσε ένα ψυχρό ρίγος να το διαπερνά. Κάποιος τον ακολουθούσε. Η καρδιά του χτύπησε γρήγορα, αλλά κράτησε μια στάση αυτοπεποίθησης. Στρογγυλοκάθισε σε ένα καφέ της πλατείας Όλγας, παραγγέλνοντας έναν ελληνικό καφέ, και παρατήρησε έναν άντρα που καθόταν σε διπλανό τραπέζι ντυμένος απλά, με γυαλιά ηλίου και ένα καπέλο που σκίαζε το πρόσωπό του. Ο Νίκος δεν ήταν εύκολη λία. Έβγαλε το κινητό του, ενεργοποίησε διακριτικά την κάμερα και άρχισε να καταγράφει. Ο άντρας σηκώθηκε και πλησίασε, χαμογελώντας ένα χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια του. «Νίκο», είπε με ήρεμη φωνή, «νομίζω πως πρέπει να μιλήσουμε». «Ποιος είσαι?» ρώτησε ο Νίκος, κρατώντας την απόσταση του. «Με λένε Αλέξανδρο. Ξέρω πολλά για τη Μαρία και την οικογένειά της. Και ξέρω πως δεν έχει τελειώσει ακόμα». Ο Νίκος ένιωσε το αίμα του να παγώνει. «Τι εννοείς?» Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε πονηρά. «Υπάρχουν πράγματα που δεν ξέρεις. Κάποια μυστικά που μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Αν θέλεις να τα μάθεις, θα πρέπει να είσαι προσεκτικός και να εμπιστευτείς». Η ατμόσφαιρα γέμισε ένταση, σαν να είχε μπει σε θρίλερ που δεν μπορούσε να ξεφύγει. Ο Νίκος ήξερε πως αυτή η συνάντηση δεν ήταν τυχαία. Μια νέα περιπέτεια ξεκινούσε, με παγίδες και αποκαλύψεις που θα δοκίμαζαν τα όρια του. Καθώς ο καφές κρύωνε, οι πρώτες σταγόνες βροχής άρχισαν να πέφτουν, ανακατεύοντας το σκοτάδι με μια μυστηριώδη μελωδία. Ο Νίκος κοίταξε τον Αλέξανδρο και σκέφτηκε πως, ίσως, για να κλείσει για πάντα αυτό το κεφάλαιο, έπρεπε να βουτήξει βαθύτερα στο σκοτάδι από όμικρον με τόνο τι φανταζόταν, και έτσι, με μια κουβέντα που θα άλλαζε τα πάντα, ξεκινά το επόμενο κεφάλαιο, μια ιστορία που κανείς δεν περίμενε και κανείς δεν μπορεί να προβλέψει. Η αυγή ξημέρωσε πάνω από την Πάτρα με ένα χνόφος που έσκιζε τον ουρανό, αλλά η ψυχή του Νίκου ήταν ακόμα βυθισμένη στο σκοτάδι. Ο Αλέξανδρος, ο μυστηριώδης άνδρας με το καπέλο και τα γυαλιά ηλίου, είχε αφήσει πίσω του μια αίσθηση αναπάντητων ερωτημάτων και απειλής. Την επόμενη μέρα, ο Νίκος βρέθηκε να περπατά στους γραφικούς δρόμους του Αγίου Ανδρέα, ένα μικρό προάστιο γνωστό για τα παραδοσιακά του καφενεία και τα πέτρινα σοκάκια. Η Μαρία και η οικογένειά της δεν ήταν πια η μόνη ανησυχία του, υπήρχε κάτι πιο σκοτεινό που πλανιόταν πάνω από την πόλη. Καθώς καθόταν σε ένα καφενείο, παρατήρησε μια γυναίκα με μακριά μαύρα μαλλιά και έντονα πράσινα μάτια, ντυμένη με ένα κομψό, μαύρο φόρεμα που αγκάλιαζε τη λεπτή της σιλουέτα. Τα κόκκινα ψιλοτάκουνα παπούτσια της χτύπησαν απαλά στο πλακόστρωτο καθώς περπατούσε προς το τραπέζι του. Η μυρωδιά του γιασεμιού που φορούσε ανακάτευε με την υγρασία της πρωινής δροσιάς, δημιουργώντας μια αίσθηση μυστηρίου και ελαφριάς γοητείας. «Νίκο», είπε με μια φωνή που θύμιζε ψίθυρο ανέμου, «ο Αλέξανδρος δεν σου είπε όλη την αλήθεια». Ο Νίκος την κοίταξε απορριμμένος. «Και ποια είσαι εσύ?» «Με λένε Ελένη. Ξέρω τι κρύβεται πίσω από τη Μαρία και τον Αλέξανδρο. Και αν θέλεις να επιβιώσεις από αυτό που έρχεται, θα πρέπει να με εμπιστευτείς». Η Ελένη κάθισε δίπλα του, και το βλέμμα της ήταν τόσο έντονο που ο Νίκος ένιωσε να τρέμει το σώμα του. «Πες μου τα πάντα», ψιθύρισε. Καθώς οι ιστορίες ξεδιπλώνονταν, ο Νίκος συνειδητοποίησε πως είχε μπλεχτεί σε ένα δίκτυο ψεμάτων, εκβιασμών και μυστικών που ξεπερνούσαν κατά πολύ την προσωπική του τραγωδία. Ο Αλέξανδρος και η Μαρία ήταν μόνο η πρώτη κρίκη μιας αλυσίδας που απειλούσε όχι μόνο τη ζωή του αλλά και την ηρεμία ολόκληρης της πόλης. Η Ελένη επανέλαβε με σοβαρότητα, «Πρόσεχε ποιον εμπιστεύεσαι. Η αλήθεια κρύβεται στα πιο απίθανα μέρη.
Ο Νίκος ήξερε πως αυτή η νέα πρόκληση θα ήταν η πιο δύσκολη. Και καθώς η βροχή άρχισε να πέφτει ξανά, το παιχνίδι της μοίρας μόλις είχε ξεκινήσει, ο δρόμος μπροστά του γεμάτος σκιές και μυστικά, και το επόμενο βήμα θα μπορούσε να το φέρει πιο κοντά στην αλήθεια ή στο τέλος.